Χαίρετε, χαίρετε. Τώρα είμαστε στην πλατεία Ταξίμ. Εδώ, παιδιά, είναι η Αγία Τριάδα. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη εκκλησία. Εδώ είναι η πλατεία Ταξίμ, πώς λέμε, Συνταγμά, πώς λέμε, μια κεντρική πλατεία. Είναι η πιο κεντρική πλατεία της Κωνσταντινούπολης. Και εδώ είναι μια ελληνική εκκλησία τεράστια, πάρα πολύ ωραία. Αν έρθετε να την επισκεφτείτε, είναι δίπλα στο Ζάπιο, είναι ένα ελληνικό γυμνάσιο λύκειο. Εδώ οι άνθρωποι είναι πρωί, ο κόσμος ακόμη δεν λειτουργεί τόσο καλά. Γενικά είναι πολύ καλή η Τουρκία στην εξυπηρέτηση. Για να δείτε και την πλατεία Ταξίμ. Όπως σας είπα, εγώ έρχομαι πάρα πολύ συχνά. Θα προσπαθήσω να σας δείχνω κάποια πράγματα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.